Βιέννη, Σάλτσμπουργκ, Μπρατισλάβα, νέο πρόγραμμα με αναχώρηση στις 30 Δεκεμβρίου για 4 ημέρες σε μοναδική εορταστική τιμή. 255 ευρώ ανά άτομο σε δίκλινο για πρωτοχρονιά στην Ευρώπη. Στην εκδρομή περιλαμβάνονται αεροπορικά εισιτήρια, μεταφορές, περιηγήσεις, ξεναγήσεις με πολυτελή πούλμαν, διαμονή σε ξενοδοχείο 4 αστέρων στην Πρατισλάβα, πρωινό καθημερινά και δώρο η ημιδιατροφή, δώρο η εκδρομή στα δάση Μάγερλινγκ, δώρο η εκδρομή στο Σάλτσμπουργκ, ελληνόφωνος ξεναγός στη Βιέννη, αρχηγός και συνοδός. Book your travel 211 10 26 215 για την προσφορά τελευταίας στιγμής για μια φανταστική εκδρομή στη Βιέννη και φύγαμε!